κλέβω την νίκη. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθεί. Δεν κλέβω την νίκη. Θα προτιμούσα να ζήσω μια. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον. Δεν υπάρχουν. Τίποτα δεν είναι αδύνατο. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι που μπορώ να κατακτήσω. Τίποτα δεν είναι αδύνατο. Δεν κλέβω. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθήσει. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι που μπορώ να κατακτήσω. Δεν κλέβω τη νίκη. Θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη αλλά δοξασμένη ζωή παρά μια μεγάλη ζωή στην αφάνεια. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθήσει. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι που θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη αλλά δοξασμένη ζωή παρά μια μεγάλη ζωή στην αφάνεια. Τίποτα δεν κλέβω. Θα προτιμούσα να ζήσω. Δεν κλέβω τη νίκη. Θα προτιμούσα. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθήσει. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για. Θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη. Δεν κλέβω τη νίκη. Δεν κλέβω τη νίκη. Θα προτιμούσα. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθεί. Δεν κλέβω. Θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη αλλά δοξασμένη ζωή παρά. Τίποτα δεν είναι. Δεν κλέβω τη νίκη. Δεν κλέβω. Θα προτιμούσα να ζήσω. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι. Θα προτιμούσα να ζήσω. Θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη αλλά δοξασμένη ζωή. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκεί. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι που μπορώ να κατακτήσω. Δεν κλέβω. Δεν κλέβω τη νίκη. Δεν είναι τίποτα. Θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη αλλά δοξασμένη ζωή. Δεν κλέβω τη νίκη. Θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη αλλά δοξασμένη. Τίποτα δεν υπάρχει. Θα προτιμούσα να ζήσω. Τίποτα δεν είναι Θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη αλλά δοξασμένη ζωή παρά μια μεγάλη ζωή στην αφάνεια. Δεν κλέβω. Τίποτα δεν κλέβω. Θα προτιμούσα να. Δεν κλέβω. Θα προτιμούσα. Δεν κλέβω τη νίκη. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι. Δεν κλέβω τη νίκη. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι που μπορώ να κατακτήσω. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι. Τίποτα δεν είναι αδύνατο. Θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι που μπορώ. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι. Θα προτιμούσα. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθήσει. Δεν κλέβω την. Θα προτιμούσα. Τίποτα. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι. Δεν κλέβω την νίκη. Θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη αλλά δοξασμένη ζωή παρά μια μεγάλη ζωή. Δεν υπάρχουν άλλοι. Δεν κλέβω τη νίκη. Θα προτιμούσα να ζήσω μια. Δεν κλέβω τη νίκη. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι που μπορώ να κάνω. Δεν κλέβω τη νίκη. Θα προτιμούσα. Θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη αλλά τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθήσει. Δεν κλέβω τη νίκη.
υπάρχουν άλλοι. Θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη αλλά δοξασμένη ζωή παρά μια μεγάλη ζωή στην αφάνεια. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι που μπορώ να κατακτήσω. Δεν κλέβω τη νίκη. Θα προτιμούσα να ζήσω μια... Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθήσει. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι που μπορώ να κατακτήσω. Δεν κλέβω τη νίκη. Δεν κλέβω τη νίκη. Θα προτιμούσα να ζήσω μια... Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθήσει. I am Lancelot du Lac, Knight of the Round Table. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι που μπορώ να κατακτήσω. Τίποτα δεν... Θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη αλλά δεν κλέβω τη νίκη. Θα προτιμούσα να ζήσω μια... Δεν κλέβω τη νίκη. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθήσει. Θα προτιμούσα να ζήσω μια... Δεν κλέβω τη νίκη. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθήσει.